Εδώ έχουμε κατέβει κέντρο Θεσσαλονίκης. Πάμε να πάρουμε το μετρό τώρα. Θα συναντηθούμε με τον νικητή, τον μεγάλο νικητή που είχε κερδίσει το αεροβόλο ΣΕΖΕ. Πάμε να το συναντήσουμε για να το δώσουμε χέρι με χέρι. Και εδώ είμαστε, Αγία Σοφίας. Πάμε να το βρούμε. Ήρθαμε Αγία Σοφίας. Είσαι ο Άγγελος? Ναι, είμαι ο Άγγελος. Είσαι ο μεγάλος νικητής διαγωνισμού. Ήρθα να σου φέρω το δωράκι σου. Αρχικά πριν στο δώσω, θέλω να μου πεις πώς νιώθεις. Έχεις ξανακερδίσει το διαγωνισμό? Σε διαγωνισμό όχι, δεν έχω ξανακερδίσει. Δεν έχεις ξανακερδίσει. Όχι. Και ειδικά κάτι που παίζει και έσωστο κιόλας, έτσι. Ναι, προφανώς. Βέβαια τώρα ξεκίνησα. Ωραίος. Δεν ξέρω. Τουλάχιστον χαίρομαι που το κέρδισε ένα παλικάρι που θα το αξιοποιήσει και παίζει airsoft, ρε παιδί μου. Ξεκίνησε και πολύ καλά, πάρα πολύ καλά η χρονιά. Άγγελος. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Πρωτοχρονιάτικο δωράκι. Με ανυπομονησία περιμένει να το παίξει την Κυριακή. Του πήρε το δωράκι του. Εδώ πέρα καμουφλαρισμένο για τους προφανείς λόγους. Περιμένω φωτογραφία με το που ανοίξεις. Φυσικά. Χάρηκα πολύ. Εγώ χάρηκα, ευχαριστώ πάρα πολύ.